ουδέτερο. Το γιατρό. Γιατρός έβαλε κάτω, ήρθε το παγέτο, διάβασε όχι κάτι και μου πετάει τα φύλλα θα τους. Για το γιατρό. Κάνει με το γιατρό. Έκανε το στραβόλεξο του εκεί πέρα και έφυγε. Πολλά ζυγρίνια, βρες το τριάδι. Υπομονή δεν έχεις καθόλου. Δεν ξέρω τάσο τώρα και εσύ ξέρεις. Εντάξει, τριάδι. Είσαι καλά, είσαι σιλίνη. 400. Το έβαλα. Τώρα μου θες πήγε το πάω. Bravo, Billy, mi